ενδιαφέρον των επισκεπτών είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πραγματικά και εμείς δεν το περιμέναμε, αλλά αυτό δεν αποτελεί έκπληξη, γιατί η Ήπειρος είναι ένας πανέμορφος τόπος που συνδυάζει τα πάντα. Συνδυάζει το θαλάσσιο τουρισμό, τον ορεινό τουρισμό, τον τουρισμό της γαστρονομίας, τον θρησκευτικό τουρισμό. Έχει τα πάντα για οποιοδήποτε επισκέπτη και είναι ένας προορισμός 4 εποχών. Άρα λοιπόν το ενδιαφέρον είναι πολύ μεγάλο και ευελπιστούμε ότι κάποιοι από αυτούς, οι περισσότεροι από αυτούς που περάσανε και είδαν το περίπτερό μας, θα μας επισκεφτούν και το επόμενο διάστημα. Ποια θα μπορούσατε να πείτε ότι είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Υπήρου έναντι άλλων τόπων όσον αφορά την τουριστική επισκεψιμότητα? Στην Ήπειρο μπορεί να δεις τα πάντα. Δηλαδή είναι ένας τόπος ο οποίος συνδυάζει και έχει τα πάντα. Έχει πολιτισμό, από τα αρχαία θέατρα, από τους αρχαιολογικούς χώρους. Έχει τρομερό περιβάλλον, η άγρια φύση που υπάρχει, όπως είναι και τα άγρια ποτάμια της, ο Βοηδομάτης, ο Αός, ο Άραχθος, όπου το πράσινο εκεί πνίγει την όλη περιοχή. Έχει τα σπορ, τα ειδικά μπορείς να κάνεις, τα extreme sport μπορείς να κάνεις σε αυτά τα ποτάμια αλλά και σε άλλες περιοχές. Έχει την πανέμορφη θάλασσα, αυτές τις ατελείωτες παραλίες αλλά και τους μικρούς κόλπους με τα καταγάλανα νερά. Έχει πάρα πολλές βυζαντινές εκκλησίες και πάρα πολλά μοναστήρια. Έχει τα πάντα, δηλαδή οποιοδήποτε επισκέπτης έρθει εκεί έχει τρομερή γαστρονομία. Η υπηρώτικη γαστρονομία και τα υπηρώτικα προϊόντα, τα τοπικά προϊόντα της Υπήρου είναι γνωστά σε όλη την Ελλάδα αλλά και σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό λοιπόν ο επισκέπτης μπορεί να έρθει και να δει τα πάντα στην Ήπειρο. Γίνεται λόγος τα τελευταία χρόνια και σε επίπεδο εθνικό από το Υπουργείο Τουρισμού για ένα άνοιγμα προς νέες αγορές με κύριο επίκεντρο την Ρώσικη. Πιστεύετε ότι η Ήπειρος είναι ένας τόπος ο οποίος θα μπορούσε να πλασαριστεί, αν θα μπορούσα να το πω έτσι, και σε νέες αγορές? Βέβαια, ήθελα να σας πω και ένα νέο, ότι οι Ρώσοι ξεκινάνε από το καλοκαίρι του 2014 με ένα αεροπλάνο 180 θέσεων, άρα έρχονται και στην περιοχή μας για πρώτη φορά Ρώσοι. Βέβαια, από πέρυσι έχουμε Ουκρανούς, οι οποίοι έρχονται με αεροπλάνο στο αεροδρόμιο του Αχθείου και ευελπιστούμε ότι και μείναν πάρα πολύ ευχαριστημένοι, πήγε πάρα πολύ καλή η πρώτη χρονιά των Ουκρανών και το συνεχίζουν με μεγαλύτερο αεροπλάνο. Άρα δείχνει ότι όλες οι αγορές ενδιαφέρονται για την περιοχή μας, για τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που σας ανέφερα προηγουμένως. Αλλά για μας δεν είναι μόνο στόχος η ρώσικη αγορά. Είναι και οι γειτονικές μας περιοχές, οι οποίες όπως είναι η Βουλγαρία, είναι η Ρουμανία, είναι η Σερβία, η Τουρκία. Είναι περιοχές, χώρες οι οποίες πραγματικά ενδιαφέρονται για την περιοχή μας, ενδιαφέρονται για την Ήπειρο και βλέπουμε τα αποτελέσματα κάθε σεζόν ότι αυξάνεται το ρεύμα από αυτές τις χώρες. Υπάρχει ένα πλέγμα δράσεων, δεν είναι μόνο όπως είπατε οι συμμετοχές στις εκθέσεις που θα είναι πάρα πολλές. Ήμασταν πριν από περίπου 20 μέρες στην έκθεση στο Λονδίνο. Τώρα εδώ και θα συνεχίσουμε με την καινούργια χρονιά, γιατί δεν υπάρχει άλλη έκθεση μέχρι τέλος του χρόνου, με την καινούργια χρονιά σε μια σειρά από μεγάλες πόλεις της Ευρώπης. Αλλά έχουμε τα φυλάδια, θεματικά και μη, δηλαδή με θέματα τουρισμό, θάλασσας, πολιτισμός, θρησκευτικός, γαστρονομία, φύση κτλ. Έχουμε βίντεο για πάλι θεματικά. Προσπαθούμε να περάσουμε το βιωματικό, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι επισκεπτήκανε να μας πούνε τις εντυπώσεις μέσα σε αυτά και τα έντυπα και τα βίντεο, αλλά ταυτόχρονα στα μέσα ενημέρωσης, είτε ηλεκτρονικά είτε έντυπα, εκτεταμένη διαφήμιση τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό και ταυτόχρονα επισκέψεις εξειδικευμένων δημοσιογράφων αλλά και τουριστικών πρακτόρων για να έρθουν να γνωρίσουν την περιοχή μας. Είναι δηλαδή ένα πλέγμα δραστηριοτήτων, ό,τι χρειάζεται να κάνει κάποιος, με ένα πολύ δυνατό πόρταλ για την Ήπειρο, τουριστικό, και με τα social media, για να μπορέσουμε να κινηθούμε πάνω σε όλο το πλέγμα που χρειάζεται για να προσελκύσουμε τους επισκέπτες, αλλά περισσότερο να γνωρίσουμε αυτή την όμορφη περιοχή μας.